Αφελάει έξω για τον Μαζουάκου. Έχει το σούτο ο Αρτούρ. Θα το κάνει! 1-0! Το 13! Μαζουάκου! Αρτούρ Μαζουάκου! 1-0 για τον Ολυμπιακό! Οι Ισπανοί κοιτούσανε! Ο Μαζουάκου σούταρε! Έστειλε την μπάλα στη γωνία του ο Μπλακ! Δεν πήρανε χαμπάρι τι έγινε! 1-0 Ολυμπιακός! Ξεκινάει ιδανικά! Ακόντρα στη φιναλίστ του περσινού Champions League και πρωταθλήτρια Ισπανίας Ατλέτικο. Ολυμπιακέ, ομάδα, ομαδάρα μου, μεγάλη μου αγάπη, Ολυμπιακάρα μου. Ντομίγκες κάνει κίνηση ο Μήτρογλου. Πίσω του Αφελάει, του αφήνει την μπάλα ο Μήτρογλου. Αφελάει για το 2-0. Είναι ο Ιμπραήμ Αφελάει και είναι η μαγική προσποίηση. Δόξα στα παιδιά σου, Ολυμπιακέ, χιλιοτραγουδισμένε, στον κόσμο ξακούστε. Κασάμι περνάει, μπαίνει στην περιοχή ο Κασάμι να κάνει τη σέντρα, τι κάνει, περνάει Παλαγάτου! Είναι απίθανο! Μεγάλη κόντρα 3-1 για τον Ολυμπιακό από τον πιστολέρο που είναι εδώ! Πυροβολεί ο Κώστας! Ολυμπιακέ, ομάδα, ομαδάρα μου, μεγάλη μου αγάπη, Ολυμπιακάρα μου. Centra FM 103,3 για υγιείς αρρώστους.